Η αποστολή Escapade της NASA φιλοδοξεί να ρίξει φως στον τρόπο με τον οποίο ο ηλιακός άνεμος μετέτρεψε τον Άρη σε έναν ψυχρό και αφιλόξενο πλανήτη. Κάποτε, ο Άρης έμοιαζε πολύ περισσότερο με τη Γη. Διέθετε πυκνή ατμόσφαιρα, άφθονο νερό και θερμοκρασίες που θα μπορούσαν να υποστηρίξουν πιο ήπιες κλιματικές συνθήκες. Πλέον, είναι ψυχρός, άνυδρος και περιβάλλεται από ένα εξαιρετικά λεπτό ατμοσφαιρικό στρώμα. Η μετάβαση αυτή δεν ήταν ξαφνική, αλλά αποτέλεσμα μιας αργής διαδικασίας που διήρκεσε δισεκατομμύρια χρόνια. Στο επίκεντρο βρίσκεται ο ηλιακός άνεμος, μια συνεχής ροή φορτισμένων σωματιδίων από τον ήλιο που σφυροκοπά τους πλανήτες του ηλιακού συστήματος. Σε αντίθεση με τη Γη, ο Άρης δεν κατάφερε να διατηρήσει ένα ισχυρό, παγκόσμιο μαγνητικό πεδίο για να τον προστατεύει. Το αποτέλεσμα: σταδιακή απογύμνωση της ατμόσφαιρας, απώλεια επιφανειακού νερού και δραματική πτώση της θερμοκρασίας. Για να κατανοήσουμε σε βάθος πώς ο Άρης μετατράπηκε σε έναν αφιλόξενο κόσμο, η NASA έθεσε σε τροχιά τη φιλόδοξη αποστολή Escapade, η οποία εκτοξεύτηκε στις 13 Νοεμβρίου 2025. Από τις 25 Φεβρουαρίου, όλα τα επιστημονικά όργανα των δύο διαστημοπλοίων της αποστολής βρίσκονται σε πλήρη λειτουργία, συλλέγοντας κρίσιμα δεδομένα τόσο κοντά στη Γη όσο και καθοδόν προς τον Άρη. Στόχος της αποστολής να χαρτογραφήσει με ακρίβεια τον τρόπο με τον οποίο ο ηλιακός άνεμος συνεχίζει να διαμορφώνει το περιβάλλον του Άρη και να βελτιώσει την κατανόησή μας για τον διαστημικό καιρό, έναν παράγοντα κρίσιμης σημασίας για κάθε μελλοντική επανδρωμένη αποστολή. Το Escapade αποτελεί την πρώτη επιστημονική αποστολή που τοποθετεί δύο διαστημόπλοια σε συντονισμένη τροχιά γύρω από τον Άρη. Αυτή η στερεοσκοπική προσέγγιση επιτρέπει ταυτόχρονες μετρήσεις από διαφορετικά σημεία, προσφέροντας εικόνα αιτίου και αποτελέσματος σε πραγματικό χρόνο. Τα δίδυμα σκάφη θα μελετήσουν τη μαγνητόσφαιρα του Άρη, το μαγνητισμένο περιβάλλον που δημιουργείται από την αλληλεπίδραση του ηλιακού ανέμου με την ανώτερη ατμόσφαιρα. Σε πρώτη φάση θα ακολουθούν την ίδια τροχιά, περνώντας από τις ίδιες περιοχές με διαφορά λίγων λεπτών. Έτσι, οι επιστήμονες θα μπορούν να ανιχνεύουν μεταβολές σε χρονικά παράθυρα, ακόμη και 2 λεπτών, κάτι αδύνατο με ένα μόνο διαστημόπλοιο. Έπειτα από 6 μήνες, τα διαστημόπλοια θα μετακινηθούν σε διαφορετικές τροχές, το ένα πιο κοντά στον πλανήτη και το άλλο πιο μακριά. Με αυτόν τον τρόπο θα καταγράφεται ταυτόχρονα ο εισερχόμενος ηλιακός άνεμος και η απόκριση της μαγνητόσφαιρας του Άρη, αποτυπώνοντας πλήρως τη δυναμική αλληλεπίδραση. Σε αντίθεση με τη Γη, που προστατεύεται από ένα ισχυρό παγκόσμιο μαγνητικό πεδίο, ο Άρης διαθέτει μια υβριδική μαγνητόσφαιρα. Αυτό σημαίνει ότι τα ενεργητικά σωματίδια του ήλιου μπορούν να φτάσουν σχετικά εύκολα μέχρι την επιφάνεια. Για τους μελλοντικούς αστροναύτες, αυτό μεταφράζεται σε αυξημένο κίνδυνο ακτινοβολίας. Τα δεδομένα του Escapade θα συμβάλλουν στη διαμόρφωση πρωτοκόλων πρόβλεψης και διαχείρισης ηλιακών καταιγίδων, στοιχείο καθοριστικό για τη βιωσιμότητα επανδρωμένων αποστολών.